Καταρχήν είναι μια οικολογική πράξη. Θέλαμε να συμβάλλουμε κι εμείς στην κατάργηση των ορυκτών καυσίμων και ειδικά στη θάλασσα. Και το ειδικά στη θάλασσα έχει να κάνει με το ότι τα πανιά έχουν τη δυνατότητα να μετατρέψουν την ενέργεια του ανέμου απευθείας σε κίνηση. Είναι η καλύτερη απευθείας μετατροπή ενέργειας φυσικής σε κίνηση. Έτσι λοιπόν αποφασίσαμε να το κάνουμε στην Ελλάδα, με τη βοήθεια όμως από την Αμερική. Στην Αμερική είχαν ξεκινήσει νωρίτερα από εμάς οικολογικές οργανώσεις και άνθρωποι που έδωσαν λεφτά για να ξεκινήσει το πρόγραμμα, για να γίνει η μεταφορά προϊόντων με τα πανιά, παίρνοντας παλιά μεταφορικά καράβια ιστιοπλοϊκά, ξαναφτιάχνοντάς τα και κάνοντας ένα μικρό στόλο από 4 παραδοσιακά σκάφη με τετράγωνα πανιά που περνάγανε τον Ατλαντικό. Και έτσι ξεκινήσαν να κάνουν αυτές τις μεταφορές. Μερικά χρόνια αργότερα, ένας από αυτούς που βοήθησε να γίνει και που ήταν ο ιδρυτής, ο Γιάν Λούντμπεργκ, που ξεκίνησε στην Ελλάδα τη δουλειά, αφού είχε βοηθήσει να γίνει στον Ατλαντικό, βρεθήκαμε και αποφασίσαμε από κοινού να κάνουμε αυτή τη δουλειά. Εγώ ήδη ζούσα σε αυτό το μικρό σκάφος, το Πέλαγο, εδώ και 4-5 χρόνια. Η υποδοχή που είχαμε για την ιδέα και την πρώτη φορά που εμφανιστήκαμε στα νησιά να μεταφέρουμε προϊόντα ήταν τέτοια που μας έδωσε φτερά να το συνεχίσουμε. Και πολύ γρήγορα την ίδια χρονιά, την πρώτη χρονιά δηλαδή, μας ζήτησαν να μεταφέρουμε προϊόντα και μέχρι την Βόρεια Ιταλία και το δεχτήκαμε. Η μεταφορά με τα πανιά και τον άνεμο έχει μηδενικό αποτύπωμα άνθρακα. Αυτό σημαίνει ότι δεν μολύνουμε ούτε την ατμόσφαιρα ούτε και τη θάλασσα. Επίσης είναι και καλή για τα ζώα όπως οι φάλαινες και τα δελφίνια, διότι δεν υπάρχει θόρυβος. Είναι αθόρυβη η κίνηση του σκάφους και αυτό βοηθάει τη ζωή. Επομένως έχουμε με τη δυνατότητα του να κάνουμε μεταφορά με μηδενικό αποτύπωμα άνθρακος, βελτιώνουμε τη ζωή στον πλανήτη. Είναι για κάτι το οποίο εμείς προσπαθούμε να αποδείξουμε ότι μπορεί να γίνει σε μικρή κλίμακα αλλά και σε μεγαλύτερη. Όταν θα πάει σε πολύ μεγαλύτερη κλίμακα ελπίζουμε να πάψουν να μεταφέρουν με ορυκτά καύσιμα τα προϊόντα και να ξεκινήσουν όλοι να χρησιμοποιούν τον άνεμο και τον ήλιο για τις μεταφορές. Η ιδέα λοιπόν είναι ότι δίνουμε το παράδειγμα για να σώσουμε τον πλανήτη. Στα 6 χρόνια που κάναμε τις μεταφορές κάθε χρόνο στην Ελλάδα και μεταφορές και προς την Ιταλία, βρήκαμε ότι το 87% της μεταφοράς, της απόστασης γινόταν με τα πανιά. Έλειπε όμως το μικρό κομμάτι που απαιτείται πρώτον για τις μανούβρες να μπούμε στα λιμάνια και δεύτερον όταν δεν υπάρχει άνεμος στην άπνοια που πάλι πρέπει να μπορέσουμε να προχωρήσουμε για να πάμε από τη μία ζώνη ανέμου στην άλλη. Συνήθως δεν είναι ότι υπάρχει άπνοια πέρα για πέρα σε όλη τη Μεσόγειο, απλώς εδώ φυσάει, λίγο πιο πέρα δεν φυσάει, πρέπει να διασχίσει την περιοχή που δεν φυσάει για πας. Αυτό είναι το περίπου 15% της απέτησης σε ενέργεια. Και αυτό βέβαια μας έδωσε την ιδέα ότι αφού υπήρχαν ήδη ηλεκτρικά συστήματα για την κίνηση των σκαφών, των ιστιοπλοϊκών, θα μπορούσαμε να το εφαρμόσουμε. Και επειδή στην Ελλάδα έχουμε τόσο μεγάλη ηλιοφάνεια, θα ήταν δυνατόν μόνο με τα ηλιακά να καλύψουμε όλες αυτές τις ανάγκες. Αποφασίστηκε λοιπόν να κάνουμε αυτή την πειραματική δουλειά του να βάλουμε ηλεκτρικό σύστημα και φωτοβολταϊκά για να επιχειρήσουμε να κάνουμε όλες τις ανάγκες της ενέργειας να τις πάρουμε από τον ήλιο και τον άνεμο. Κάναμε λοιπόν αυτή την εγκατάσταση, η οποία δεν είναι ιδιαίτερα πρωτότυπη, έχει ξαναγίνει, αλλά αυτό που είναι πρωτότυπο είναι να την εφαρμόσουμε σε εμπορική μεταφορά προϊόντων. Ξεκινήσαμε λοιπόν και κάναμε την εγκατάσταση στα Τριζόνια, όπου βρισκόταν το σκάφος, ήταν κλειστή η διόρυγα και έτσι δεν υπήρχε θέμα να κάνουμε το γύρο του Πελοποννήσου. Τελειώσαμε το μήνα Απρίλιο. Η εγκατάσταση έγινε με over design, δηλαδή
βάλαμε μπαταρίες περίπου 2 φορές παραπάνω από ό,τι θα χρειαζόταν κανονικά, για να μπορούμε να έχουμε όσο δυνατόν μεγαλύτερη αυτοδυναμία. Επίσης βάλαμε και όσο μεγαλύτερα φωτοβολταϊκά μπορούσαμε να βάλουμε. Ένα ιστιοπλοϊκό δεν έχει πολύ μεγάλη έκταση να αποβάλεις φωτοβολταϊκά, διότι υπάρχουν τα πανιά, υπάρχει και ο ίσιος από τα πανιά κτλ. Δεν μπορείς να έχεις τεράστιες εκτάσεις. Βάλαμε λοιπόν το μάξιμο και αυτό ήταν και το πιο επικίνδυνο κομμάτι, ιδίως το κομμάτι των φωτοβολταϊκών που είναι πίσω από το σκάφος και που μπορεί ο άνεμος να τα ξυλώσει. Αλλά τελικά φτάσαμε σε ένα σημείο όπου στο χαρτί τουλάχιστον φαινόταν ότι μπορούμε πράγματι να κάνουμε όλη μας την κίνηση είτε μέσα στο Αιγαίο είτε από την Ελλάδα μέχρι την Ιταλία χωρίς να χρειαστούμε άλλη ενέργεια παρά μόνο τον άνεμο και τον ήλιο. Τον Απρίλιο μήνα που τελείωσε η εγκατάσταση ξεκινήσαμε να δούμε αν αυτό που είχαμε υπολογίσει ήταν σωστό. Και πράγματι κάναμε το γύρο της Πελοποννήσου, 350 μίλια, χωρίς να το βάλουμε στην πρίζα ούτε μία φορά. Αντίθετα, το σύστημα έδωσε παραπάνω ενέργεια από ό,τι χρειαζόμαστε και γι' αυτό ξαναδιαρρυθμίσαμε τις μπαταρίες έτσι ώστε να έχουμε τη δυνατότητα να έχουμε μια μεγαλύτερη ευελιξία στη χρησιμοποίηση της ενέργειας. Έκτοτε ξεκινήσαμε και κάναμε από Λαύριο μέχρι τώρα έχουμε φτάσει στην Ικαρία, αφού περάσαμε από την Λίμνο και ξανακατεβήκαμε προς την Ικαρία και έχουμε κάνει περίπου 800 με 900 μίλια και δεν το έχουμε βάλει στην πρίζα ούτε μία φορά. Ο ήλιος γεμίζει και ξαναγεμίζει τις μπαταρίες, πολλές φορές την επόμενη μέρα έχουν ξαναγεμίσει. Αν καμιά φορά τις έχουμε αδειάσει παραπάνω, επειδή κάναμε μια ολόκληρη μέρα διαδρομή με τη μηχανή, σε 2 μέρες πάλι έχει γεμίσει. Αυτή η μετατροπή ενός ιστιοπλοϊκού σε ηλεκτροκίνητο είναι κάτι το οποίο εκτός Ελλάδος γίνεται σε μεγάλη κλίμακα. Εδώ μπορεί να είμαστε το πρώτο ιστιοπλοϊκό. Υπάρχει κι άλλο ένα σκάφος στην Πάτμο, το οποίο είναι ένα τρεχαντήρι, το οποίο έγινε ηλιακό τρεχαντήρι, το οποίο έχει μικρότερη αυτοδυναμία γιατί δεν έχει πανιά, αλλά παρόλα αυτά κάνει μικρές διαδρομές γύρω από την Πάτμο. Επίσης υπάρχει και ένα τουλάχιστον καταμαράν, το οποίο δουλεύει στα ελληνικά νερά και το οποίο και αυτό είναι πάλι με ηλεκτροκίνηση. Έχουμε λοιπόν μια κατάσταση όπου μπορεί να επεκταθεί στην ουσία σε όποιο μέγεθος σκάφος και έτσι να φτάσουμε σε κάποια στιγμή στη δυνατότητα του να μετακινούμαστε με τα πανιά, τον άνεμο και τον ήλιο. Το παράδειγμα που δώσαμε με το να κάνουμε την ηλεκτροκίνηση αυτού του σκάφους πάρθηκε από τους επαγγελματίες της θάλασσας και ξεκίνησε στα Τριζόνια, όπου αυτοί που κάνουν το πέρασμα από τη στερεά στο νησί το είδαν και σκέφτηκαν ότι θα ήταν ευκαιρία να κάνουν και αυτή την ίδια επένδυση της ηλεκτρικής και ηλιακής μεταφοράς με τις βάρκες τους. Και ήδη έχουν πάρει επαφή με ειδικούς που θα τους βοηθήσουν για να κάνουν την κατάλληλη χρηματοδότηση, γιατί προς το παρόν θα υπάρχει χρηματοδότηση κρατική για τις πρώτες εφαρμογές. Όταν περάσαμε από τον Πόρο, πάλι μέσα στις πρώτες εβδομάδες, κάναμε την επίδειξη επίσης στους βαρκάριδες του Πόρου που κάνουν το πέρασμα Πόρος Γαλατάς και πάλι υπήρξαν ενδιαφέροντα και πάλι έχει υπάρξει ένα ξεκίνημα. Άρα εκεί υπάρχει μια πρώτη παρακολούθηση της νέας τάσης. Κανείς πρέπει να καταλάβει ότι με το κόστος της ενέργειας που έχει ανεβεί τώρα και που θα πάρει πολύ καιρό για να ξαναπέσει, είναι σίγουρο ότι οικονομικά συμφέρει να κάνει κανείς μια επένδυση όσο και αν είναι σχετικά μεγάλη. Και βέβαια στην αρχή σίγουρα θα υπάρχουν επιδοτήσεις και αυτό είναι σημαντικό. Από την άλλη μεριά είναι ξεκάθαρο ότι υπάρχει μεγάλο οικονομικό όφελος και για οποιονδήποτε έχει ένα σκάφος να γλιτώσει και την μόλυνση αλλά και το κόστος. Τέλος, το θέμα της οικονομικής στήριξης των παραγωγών είναι πολύ σημαντικό, διότι με τον τρόπο αυτό μπορούμε να μεταφέρουμε μικρές ποσότητες που παράγονται σε ένα νησί, από το ένα νησί στο άλλο, από το ένα νησί στην Αθήνα, από το νησί στην Ευρώπη. Αυτό το έχουμε κάνει, έχουμε δείξει και σίγουρα έχει ανοίξει
τις δυνατότητες πώλησης και τις ευκαιρίες για παραγωγούς παραδοσιακών και βιολογικών προϊόντων. Υπάρχει λοιπόν και μια οικονομική διάσταση στο ότι διευκολύνουμε το εμπόριο ποιοτικών προϊόντων. Αυτό που δεν είχε γίνει ποτέ είναι να έχουμε μεταφορά εμπορευμάτων με ιστιοπλοϊκό ηλεκτροκίνητο, και αυτό είναι που δοκιμάσαμε να κάνουμε πειραματικά. Πήραμε λοιπόν τη βοήθεια, την οικονομική από το Πράσινο Ταμείο, που ήταν πολύ γενναιόδορη, για να κάνουμε την μετατροπή του διζελοκινητήρα που είχαμε, μάλλον όχι τη μετατροπή, την αντικατάσταση με ηλεκτρικό. Να καλωσορίσουμε στοιχείο τον καπετάνιο Λουκά Γκουρτζογιάννη με την ομάδα του και να τους ευχαριστήσουμε για την ευκαιρία που μας δίνουν να εκφράσουμε την ευχή σύντομα οι μεταφορές να καταστούν πιο πράσινες, γιατί αυτό θα καταστήσει την νησιωτική χώρα ένα παράδεισο, όχι μόνο για τους κατοίκους αλλά και για τους επισκέπτες. Σταθερά υποστηρίζουμε την ανάγκη να γίνουν τα νησιά μας τόποι που σέβονται το περιβάλλον και θα διαχειρίζονται με σύνεση τους περιορισμένους φυσικούς τους πόρους. Η μείωση του ενεργειακού αποτυπώματος πρέπει να είναι κύρια έγνοια κάθε δημόσιου και ιδιωτικού οργανισμού, και αυτό θα είναι η παρακαταθήκη μας στις νέες γενιές. Εύχομαι καλά ταξίδια με ευγενείς σκοπούς όπως αυτός που υπηρετείτε. Σας ευχαριστώ πολύ.